Πιο δυνατά. Γέννης και τα φύλλα για όλη σου τη ζωή. Εσύ. Εσύ. Το τελεκούπησα. Για κοιτάξτε λίγο εδώ για να το πείτε. Αμπεβαβλάμ του κισεμπλόμ. Αμπεβαβλάμ του κισεμπλόμ. Βιβλόμ. Πού θα πας εκεί στη Βόρεια Αμερική. Να βρεις και τα ελέφαντα. Παίζει μουσική. Με ένα κόκκινο φλάκι. Εντάξει, πάμε. Γέννης και τα φύλλας για όλη σου τη ζωή. Εσύ. Πάμε, προχωράμε τώρα. Δεν τρέχουμε όμως. Το περάσαμε το άλογο. Άμα πούμε κοντά του, τι θα κάνει. Πού? Μπορεί να αγριέψει και να μας κυνηγάει. Πού πας εσύ? Έλα από εδώ. Θα πιάσω το σκύλο. Να. Οπ, μη μαλώνετε, Σκύλος. Πού είναι? Δεν είναι σκύλος αυτός. Α,